Το ξενοδοχείο Αμφίπολης Press Hotel δημιουργήθηκε για να φιλοξενεί όλο το έτος δημοσιογράφους, διεθνή τηλεοπτικά συνεργεία, μέσα μαζικής ενημέρωσης, επιστημονικές αποστολές και οργανωμένες ομάδες τουριστών ειδικού ενδιαφέροντος που θέλουν να γνωρίσουν τον τύβο του Λόφου Καστά και την ευρύτερη περιοχή που περικλείεται κυρίως στο τρίγωνο Φίλιππη, Άγιον Όρος, Κερκίνη. Παρέχει υποδομή για 3 τηλεοπτικά ραδιοφωνικά μίνι στούντιος για ανακοινώσεις τύπου και αίθουσα σεμιναρίων. Η πλούσια βιβλιοθήκη μας με έντυπο υλικό από αντιπροσωπευτικά μνημεία της Ελλάδας περιμένει τους αναγνώστες. Είναι διαθέσιμος ιδιωτικός σερβερ για μεγάλο όγκο διακίνησης ψηφιακών δεδομένων. Το οργανωμένο εστιατόριό μας με πλούσια ποικιλία παραδοσιακών συνταγών, όπως και το κατάστημα προώθησης τοπικών τροφίμων και προϊόντων του νομού Σερών, είναι έτοιμα να σας υποδεχθούν. Στο ξενοδοχείο λειτουργεί γραφείο διασύνδεσης με τις καλύτερες δυνατές προσφορές στα μεταφορικά μέσα, κρουαζιέρες, μουσεία, αρχαιολογικούς χώρους και σε άλλες παρεμφερείς διευκολύνσεις στους επισκέπτες. Παροχές για επιστήμονες. Το Αμφίπολης Press Hotel έχει σκοπό να εξασφαλίσει μια άνετη διαμονή και να ικανοποιήσει τις απαιτήσεις φιλοξενίας επιστημονικών αποστολών όπως αρχαιολόγων, ιστορικών, ανθρωπολόγων, βιολόγων και άλλων που μελετούν τα ευρήματα στον τύμβο Καστά. Για τον σκοπό αυτό υπάρχουν πλήρως εξοπλισμένη αίθουσα σεμιναρίων 120 ατόμων, βιβλιοθήκη και ασύρματο ίντερνετ. Η αίθουσα σεμιναρίων και συνεδριάσεων και η αίθουσα τύπου του ξενοδοχείου μας είναι ιδανική επιλογή για την διοργάνωση επιχειρηματικών και κοινωνικών εκδηλώσεων καθώς και ημερίδων και συνεντεύξεων τύπου. Μπορεί να φιλοξενήσει έως 120 άτομα και να προσφέρει άριστη εξυπηρέτηση χάρη στο έμπειρο προσωπικό και στα σύγχρονα οπτικοακουστικά μέσα που διαθέτει. Χώρος γραμματείας, μικροφωνική εγκατάσταση, ασύρματα μικρόφωνα, 4 μεταφραστικοί θάλαμοι και σύστημα μετάφρασης σε 4 γλώσσες και δυνατότητα μαγνητοφώνησης σε 4 γλώσσες. Πλήρης οπτικοακουστικός εξοπλισμός για ταυτόχρονη προβολή θεμάτων με προβολέα βίντεο, προβολής, επιδιοσκόπιο, 2 προβολής οροφής, πρόσβαση σε ίντερνετ, 2 οθόνες μεγάλης διάστασης, φορητό διαδραστικό πίνακα και τηλεπικοινωνιακό κέντρο. Η βιβλιοθήκη μας. Η βιβλιοθήκη περιέχει σημαντικό αριθμό τόμων βιβλίων της αρχαιολογίας και της αρχαιογνωσίας. Διαθέτει περισσότερους από 2.000 τίτλους, από τους οποίους οι παλαιότεροι είναι σε αντίγραφα που χρονολογούνται από τον 17ο αιώνα. Τα βιβλία και το αρχαιακό υλικό καλύπτουν τομείς αρχαιολογίας, ιστορίας, της τέχνης, αρχαίων θρησκειών, αρχαίας φιλοσοφίας, καθώς και εκδόσεις της ελληνικής και λατινικής γραμματείας. Μοναδικής αξίας αρχαιακό υλικό αποτελούν τα αντίγραφα από τα ημερολόγια από τις μεγάλες ανασκαφές του 10ου αιώνα και των αρχών του 20ου και τα πρωτότυπα σχέδια αρχαιολογικών ευρημάτων. Οι περισσότεροι τόμοι προέρχονται από χορηγίες από μουσεία και πολιτιστικά και επιστημονικά ιδρύματα της Ελλάδας. Υπάρχουν 3 ηλεκτρονικοί υπολογιστές για διαδικτυακή αναζήτηση και δικτυακό εκτυπωτικό φωτοτυπικό μεγάλης δυναμικότητας. Παροχές για μέσα μαζικής ενημέρωσης. Το Αμφίπολης Press Hotel έχει μεταξύ άλλων σκοπό να φιλοξενήσει δημοσιογράφους από όλο τον πλανήτη, καθώς και τα πιο απαιτητικά διεθνή και ελληνικά τηλεοπτικά συνεργεία. Διαθέτει 3 Green Studios που προορίζονται να διευκολύνουν τους ανταποκριτές των μέσων μαζικής ενημέρωσης σε τηλεοπτικές και ραδιοφωνικές μεταδόσεις, συνεντεύξεων, δελτίων τύπου, παρουσιάσεων, σεμιναρίων και λοιπόν. Τα Green Studios. 3 Green Studios προορίζονται για άμεση μετάδοση ειδήσεων, συνεντεύξεων, ανακοινώσεων τύπου, επιστημονικών συζητήσεων κτλ. Η χρέωση είναι ανά ώρα. Παρέχουν ιδιαίτερο control room με Ethernet, τηλεφωνική γραμμή με 10 αναμονές, τα 2 δεν έχουν εξοπλισμό. Το τρίτο έχει μία κάμερα Sony High Definition, μία κονσόλα ήχου Soundcraft και 3 μικρόφωνα AKG. Μία κονσόλα Video Controller συνδεδεμένη με ηλεκτρονικό υπολογιστή δυνατοτήτων Video Intel J7. Το εστιατόριό μας. Το εστιατόριό μας διαθέτει τοπικές και διεθνείς νοστιμιές με ολόφρεσκα φυσικά υλικά σε πολύ προσιτές τιμές. Έχει σκοπό να διατηρήσει παραδοσιακές συνταγές και να δώσει την ευκαιρία στους επισκέπτες του και ειδικά στους ξένους να φύγουν με ανεξίτηλες γευστικές αναμνήσεις. Απολαύστε το μενού μας. Γραφείο διασύνδεσης και μεταφορά φιλοξενουμένων. Στο ξενοδοχείο λειτουργεί γραφείο διασύνδεσης με τις καλύτερες δυνατές προσφορές στα μεταφορικά μέσα, κρουαζιέρες, μουσεία, αρχαιολογικούς χώρους και σε άλλες παρεμφερείς διευκολύνσεις στους επισκέπτες.
Το ξενοδοχείο μας διαθέτει 2 καινούργια και πλήρως εξοπλισμένα λεωφορεία των 12 θέσεων τελευταίας τεχνολογίας, ενώ οι οδηγοί μας χαρακτηρίζονται από την πολυετή εμπειρία τους. Επικοινωνήστε τώρα με το άρτιο, καταρτισμένο προσωπικό του ξενοδοχείου μας και οργανώστε τις καλύτερες διακοπές σας, συνδυάζοντας υψηλή ποιότητα με χαμηλές τιμές σε σημαντικούς προορισμούς της περιοχής. Το κατάστημά μας, το Amphipolis Press Hotel, σε συνεργασία με το Εμπορικό Επιμελητήριο Σερών και πλήθος τοπικών επιχειρήσεων, έχει σκοπό να προωθήσει τα τοπικά προϊόντα και να κερδίσει τους επισκέπτες του με γνήσιες και νόστιμες τοπικές γεύσεις, από το καθημερινό γάλα μέχρι και τα πιο ασυνήθιστα παραδοσιακά γλυκά. Για το σκοπό αυτό υπάρχει ένα κατάστημα μέσα στο ξενοδοχείο που προσφέρει πλήθος γευστικών προσφορών που δεν θα σας αφήσουν αδιάφορους. Οι τοπικές επιχειρήσεις προσπαθούν να προσφέρουν τα προϊόντα σε ανταγωνιστικές και προσιτές τιμές και με αυτόν τον τρόπο να διευρύνουν την πελατεία τους χωρίς εκπτώσεις στην ποιότητα. Το πρόγραμμα που ανέλαβε το Εσπερινό Γυμνάσιο Σερών με ηλικιακές τάξεις για το σχολικό έτος 2014-2015 έχει το γενικό τίτλο «Ξεκινώ μια οικογενειακή επιχείρηση. Γυμνάζω την κρίση μου και νικώ την κρίση» και υλοποιεί εικονικά μια οικοτουριστική επιχείρηση στην Αμφίπολη. Εγκρίθηκε με απόφαση της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Σερών. Η επιχείρηση αυτή έχει σκοπό την δημιουργία και λειτουργία ενός αγροτουριστικού ξενώνα ειδικού ενδιαφέροντος για μέσα μαζικής ενημέρωσης και επιστήμονες με τίτλο Amphipolis Press Hotel, με έδρα την ευρύτερη περιοχή της Αμφίπολης Σερών υπό τη μορφή ατομικής επιχείρησης, όπου θα συμβάλλουν με προσωπική εργασία και τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας του νέου επιχειρηματία. Η εικονική εγκατάστασή μας προβλέπεται να υλοποιηθεί κοντά στον άξονα της Εγνατίας Οδού σε απόσταση 10 χιλιόμετρων περίπου από το Λόφο Καστά.